ανθρώπων ήθηκατε κόσμοι σας, Βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημί το μεγαέλεος. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ευλόγησον τους πλατούντας τούτους, τους εις δόξαν συν και εις τιμήν, τον Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Επισκόπου Κεσαρίας του Ραγοφάντορος, εις ιδούνοι προέθεσαν, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον. Καλή και ευλογημένη να είναι η καινούργια χρονιά. Για το γένος μας, για την πατρίδα μας, για όλους εμάς, για το εργατοϊμανικό κέντρο, για τους κυρίους προέδρους με τα συμβούλια αυτών όπου δει. Διότι την πρόοδο τη θέλουμε μέσα στη δημιουργικότητα που εμπνέει και που ενέπνεε ανέκαθεν το ελληνικό πνεύμα και σε συνδυασμό μέσα στον χώρο της Ρωμιοσύνης τα 2000 τελευταία χρόνια το ελληνικό με το ρωμαϊκό πνεύμα. Εξού και Ρωμιοσύνη, έτσι δεν είναι? Να ξέρουμε ότι όλα τα πράγματα αλλάζουν και εμείς ευχόμεθα σε μια καλή, θετική και δημιουργική αλλαγή. Το πρώτο κομμάτι, θα ακούσω κύριε Πρόεδρε εγώ τρία κομμάτια και μετά να όλα εσείς. Το πρώτο είναι πάνω του Χριστού μας. Το δεύτερο της Παναγίας, το τρίτο του Αγίου Βασιλείου και μετά από εκεί θα κόψουμε για το γένος μας, το έθνος μας, να φωτίζει ο Άγιος Βασίλειος και για το επιμελητήριο και όσους συμμετέχουν στην παρούσα εκδήλωση. Να είστε καλά και πάλι. Καλή χρονιά. Ορίστε. Όσον αφορά την σημερινή μας εκδήλωση, φίλες και φίλοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, για μένα προσωπικά πάντα είχε σημασία η παρουσία σας εδώ. Ακόμα και των εκπροσώπων των φορέων μας, εγώ τη θεωρώ ουσιαστική με περιεχόμενο και όχι μια τυπική διαδικασία να συμμετάσχω σε μια εκδήλωση για να βγω από την υποχρέωση. Το λέω γιατί για όλα τα προβλήματα, για όλα τα ζητήματα που συζητούνται, είτε στην Βουλή των Ελλήνων, γιατί εκεί είναι το κέντρο ενός κράτους, εκεί συζητούνται και επιλύονται τα προβλήματα και διαχέονται στην κοινωνία, είτε σε τοπικές κοινωνίες, για όλα αυτά αν δεν υπάρξει το κλειδί που λέγεται ανάπτυξη, δεν μπορεί τίποτα απολύτως να επιτευχθεί. Γι' αυτό ακριβώς οι εκδηλώσεις των φορέων ανάπτυξης όπως είναι τα επιμελητήρια είναι πολύ σημαντικές και η παρουσία όλων σας εδώ για μένα σημειολογικά τονίζει ότι μας νοιάζει και νοιαζόμαστε όλοι για την πορεία του επιχειρήν στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στον τόπο το δικό μας. Ξέρω ότι αυτές οι εκδηλώσεις που έχουν και εορταστικό χαρακτήρα, να μου επιτρέψετε, δεν είναι ελκυστικές, ιδιαίτερα αυτή τη δύσκολη οικονομική περίοδο, τη μουντή περίοδο για τη χώρα μας, το πένθυμο τοπίο που διακρίνω και εγώ καθημερινά όπως όλοι μας στην κοινωνία και είναι δύσκολο να συμμετέχει ο κόσμος. Εγώ σας ευχαριστώ γιατί πραγματικά η παρουσία σας εδώ δείχνει ακριβώς την ευαισθησία που υπάρχει στον κοινωνικό ιστό αυτού του τόπου. Και νομίζω ότι αυτό είναι και το αισιόδοξο μήνυμα που θα βγει σήμερα από την εκδήλωσή μας, η οποία μπορεί θεσμικά να είναι μια κλασική εκδήλωση, έχει όμως έτσι, αυτή τη στιγμή ξεκινάμε το 2016 με μηνύματα αισιοδοξίας για το επιχειρήν σε αυτόν τον τόπο παρά τις δύσκολες και αντίξωες συνθήκες που περνάμε και εκτιμώ και εγώ ότι έχουμε ακόμα να περάσουμε. Δεν σημαίνει όμως, φίλες και φίλοι, συναδέλφοι, επιχειρηματίες, επαγγελματίες, δεν σημαίνει ότι είναι δύσκολο να συμμετέχουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις από τη μια, δεν έχουμε διάθεση γιατί όλοι μας περνάμε τον δικό μας Γολγοθά. Δεν σημαίνει αυτό ότι μοιραία, όπως οι άβουλοι και με απάθεια θα δεχθούμε μια σειρά από όσα συμβαίνουν γύρω μας, που μας αφορούν άμεσα, που γίνονται για μας, χωρίς τη δικιά μας συμμετοχή. Θα πρέπει η κουλτούρα της διαβούλευσης, θα πρέπει η συζήτηση, ο διάλογος πραγματικά να
σε όλα τα επίπεδα να γίνει, γιατί μόνο με διάλογο μπορούμε πραγματικά να ξεκινήσουμε. Και εμείς στο Επιμελητήριο, για αυτόν τον λόγο ακριβώς σήμερα, κάναμε μια εκδήλωση οικονομίας κλίματος για να στείλουμε ένα μήνυμα. Δεν είναι μόνο η οικονομία και του χρόνου και του κόστους της εκδήλωσης, αλλά η ουσία είναι ότι όταν συνεργάζεσαι, και εδώ θέλω να σταθώ και να ευχαριστήσω όλους τους προέδρους και τα διοικητικά συμβούλια των επαγγελματικών συλλόγων, των εμπορικών συλλόγων, των συλλόγων των υδραυλικών, των ηλεκτρολόγων, όλους γενικότερα τους επαγγελματίες, γιατί πραγματικά κάτω από την ομπρέλα του Επιμελητηρίου στέλνουμε ένα μήνυμα ότι μόνο αγαστοί, μόνο με συνέργειες μπορεί αυτός ο τόπος να κάνει βήματα θετικά. Στόχος μας στο Επιμελητήριο, και το διαπιστώνεται κατά καιρούς, είναι να στείλουμε το μήνυμα της αντίστασης στεναρά με όλες μας τις ψυχικές δυνάμεις. Γιατί αποθέματα δεν υπάρχουν. Είναι γνωστό, καθημερινά το βιώνουμε, ότι οι προβλέψεις τις ακούμε καθημερινά είναι δυσίωνες. Και οι απαιτήσεις των δανειστών μας σε πολλά επίπεδα είναι παράλογες. Αυτοί δεν βλέπουν ανθρώπους. Δυστυχώς βλέπουν νούμερα. Είναι η στιγμή για το έθνος μας να απαντήσει κυριολεκτικά στους δανειστές μας ότι πίσω από τα νούμερα υπάρχουν άνθρωποι. Και εμάς μας νοιάζει πραγματικά να σεβαστούν πρωτίστως τον άνθρωπο, τον ανθρωπισμό και τον ελληνισμό. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα, και κανείς δεν το έχει αυτό, και πολύ περισσότερο οι κυβερνήσεις μας χρόνια τώρα, να αντιμετωπίζουν, και εστιάζω στους επαγγελματίες, στους επιχειρηματίες, με έναν τρόπο πραγματικά απαράδεκτο χρόνια τώρα την επιχειρηματικότητα και το επιχειρήν. Μας αντιμετώπιζαν και μας αντιμετωπίζουν ως ποινικά καταδικαστέους για αυτό που κάνουν, για αυτό που προσπαθούν πραγματικά να συνεισφέρουν στην ανάπτυξη σε αυτόν τον τόπο. Και επειδή μέσα από την ανάπτυξη μπορεί να έχει ο επαγγελματίας και κάποιο κέρδος, αυτό το κέρδος, φίλες και φίλοι, ποινικοποιείται με έναν υποκριτικό τρόπο. Όλοι μας ας κάνουμε την αυτοκριτική μας. Αν δούμε κάποιον επιχειρηματία, επαγγελματία, αν διαπιστώσουμε ότι κερδίζει, το μάτι μας πέφτει πάνω του. Ακριβώς αυτή είναι η στρεβλή κουλτούρα, αντίληψη, φιλοσοφία που έχουμε για το επιχειρήν, και φυσικά όχι μόνο η ίδια η κοινωνία και εμείς, αλλά εδώ είναι κατακριτέο και το ίδιο το σύστημα, οι ίδιες οι κυβερνήσεις κατά καιρούς αυτή την άποψη και την αντίληψη είχαν. Εγώ κλείνω με αυτά ως πρόλογο, με την έννοια θέλω δύο λόγια να σας πω τώρα επιγραμματικά για το Επιμελητήριο, για να καταλάβετε, για να τα πούμε, γιατί πολλές φορές νομίζουμε εμείς στο Επιμελητήριο ότι γνωρίζετε κάποια πράγματα, αλλά στην ουσία δεν τα ξέρετε, η επικοινωνία μας ίσως και με ευθύνη δική μας δεν φτάνει σε εσάς. Το Επιμελητήριο το δικό μας, του Κιλκής, δίνει καθημερινά έναν δύσκολο αγώνα, όπως και όλα τα επιμελητήρια, για να υπηρετήσει τα μέλη του και κατ' επέκταση να υπηρετήσει την ανάπτυξη αυτού του τόπου, του Κιλκής. Ο λόγος είναι ο εξής. Δεν συμβιβάστηκε το Επιμελητήριο και η διοίκησή του στον άχαρο ρόλο που θεσμικά μας παρέχει ο νόμος. Ο νόμος ο θεσμικός περί επιμελητηρίων. Γιατί το ξεπεράσαμε τις συμβατικές μας υποχρεώσεις, αυτά δηλαδή που μας λέει να κάνουμε, για να είμαστε επί της ουσίας χρήσιμοι, ωφέλιμοι σε όλες τις επαγγελματικές ομάδες και ουσιαστικά στην κοινωνία μας. Στόχος μας ήταν από την πρώτη στιγμή, φίλες και φίλοι, να επιδιώξουμε συνεργασίες και συνέργειες με όλους τους θεσμοθετημένους φορείς για το καλό αυτού του τόπου. Το παράδειγμα φαίνεται σε καθημερινό επίπεδο, αλλά θέλω να σας ανακοινώσω ότι το Επιμελητήριο του Κιλκής χρόνια τώρα στεγάζει όλες τις επαγγελματικές οργανώσεις, διέθεσε όλους τους χώρους που είχε για να στεγαστούν επαγγελματικές οργανώσεις στο Επιμελητήριο. Είναι μια κίνηση, νομίζω, ουσιαστικής, αν θέλετε, όχι και μόνο συμβολικής, συνεργασίας με τους επαγγελματίες, για να τονίσουμε και τον ρόλο το δικό τους και τη συνεργασία μας. Μόνο με αυτή τη συνεργασία μπορούμε
να κάνουμε αυτά τα βήματα που επιθυμούμε. Γνωρίζοντας ότι η ελεύθερη οικονομία προπολού έχει περάσει στην παγκοσμιοποίηση, δώσαμε σαν επιμελητήριο ιδιαίτερο βάρος στην εξωστρέφεια. Αυτό που οφείλουμε να κάνουμε όλοι των δράσεών μας, και επιγραμματικά θέλω να σας φέρω δύο αδερφοποιήσεις σαν παραδείγματα με τα επιμελητήρια Λευκωσίας και Σμύρνης, οι οποίες εξ αρχής ξεπερνούν κατά πολύ το κλασικό εθελοντικό πλαίσιο, αυτό που λέμε μια απλή αδερφοποίηση. Προσπαθούμε και ήδη έχουμε κάνει βήματα και έχουν γίνει σε μια συνεργασία πέρα από τα στενά οικονομικά όρια που έχει αυτή η συνεργασία και στις δύο περιοχές, και στην Λευκωσία και στην Κύπρο και στη Σμύρνη, όπου ο ελληνισμός της προκοπής που ξέρουμε χρόνια και εμείς ειδικά το βιώνουμε στο πετσί μας, και του κοσμοπολίτικου από την άλλη ελληνισμού, εξακολουθεί και αφήνει ένα ισχυρό ίχνος. Αυτές τις δύο αδερφοποιήσεις, θυμηθείτε τα λόγια μου, η κοινωνία η δική μας θα τις αξιοποιήσει είτε μέσω του επιμελητηρίου είτε εξ ολοκλήρου από άλλους επαγγελματικούς επιχειρηματικούς φορείς, και θα φέρει τεράστια αποτελέσματα είτε κοινωνικά είτε οικονομικά στον τόπο μας. Αξιοποιήσαμε, το παρακολουθείτε το επιμελητήριο όλοι, ευρωπαϊκά κονδύλια πάρα πολλά για επιχειρηματικές αποστολές στην Ευρώπη. Με αυτόν τον τρόπο καταφέραμε η πληθυσιώτικη κοινότητα να έρθει σε επαφή με την ευρωπαϊκή και να γνωρίσει την κουλτούρα, την αντίληψη και την νοοτροπία που υπάρχει στην Ευρώπη. Τα ωφέλη είναι πολλά, μεταξύ των οποίων και η πολύτιμη προσέλκυση επενδύσεων στον τόπο μας. Τα ακούτε πολλές φορές, εγώ θέλω να σας το επιβεβαιώνω ως πρόεδρος του επιμελητηρίου, γι' αυτό το αναφέρω, για να τονίσω τη σημασία και την αξία αυτών των επαφών που κάνουμε στην Ευρώπη ως επιμελητήριο. Γιατί καταφέραμε μέσα από αυτές τις επαφές στο Βέλγιο, στις Βρυξέλλες, να πείσουμε επενδυτές οι οποίοι έδειχναν ενδιαφέρον να επενδύσουν στα Βαλκάνια, να έρθουν τελικά στο Κιλκής, να επενδύσουν στο Δήμο Παιωνίας, και σήμερα στην επένδυση αυτή, στην επιχείρηση αυτή, να απασχολούνται 25 εργαζόμενοι. Αυτό είναι το όφελος και ο στόχος και ο σκοπός που οφείλουν και πρέπει να κάνουν τα επιμελητήρια. Να αξιοποιήσουμε ευρωπαϊκά χρήματα και να υλοποιήσουμε πλέον αυτά που σας λέω. Ήδη η υποίδρυση τράπεζα μικροπιστώσεων στον τόπο μας στο Κιλκής, δύο τράπεζες θα γίνουν, μία στη Θεσσαλονίκη και μία στο Κιλκής, σε 10 μέρες θα ανοίξει και θα λειτουργεί. Ο θεσμός των μικροπιστώσεων δυστυχώς στη χώρα μας, μάλλον οι μικροπιστώσεις από τις τράπεζες δεν καταφέραμε να τον θεσμοθετήσουμε στη χώρα μας, δυστυχώς. Σε όλη την Ευρώπη ισχύει θεσμοθετημένα και είναι μια πρώτη τάξη ευκαιρία να γνωρίσει ο κόσμος τι σημαίνει στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων με μικροπιστώσεις. Ο στόχος είναι μέσα από αυτή την τράπεζα, πιλωτικά θα λειτουργήσουμε μέχρι το Σεπτέμβριο, όλοι οι επιχειρηματίες οι μικρομεσαίοι να μπορούν να δανείζονται από 5.000 ευρώ έως 40.000 ευρώ με διαδικασίες fast track, δίχως το βραχνά των υποθηκών μέχρι το τι μας ζητούν οι τράπεζες και μια σειρά διαδικασιών και δικαιολογητικών. Και είναι διαγνωσμένο και διαπιστευμένο, και όσοι ασχολούνται με αυτά το γνωρίζουν, ότι οι επισφάλειες από αυτές τις πιστώσεις είναι ελάχιστες. Που σημαίνει πλέον το σύστημα γνωρίζει ότι όταν δίνεις λίγα λεφτά σε πολλούς, χάνεις λιγότερα σε σχέση με όταν δίνεις εκατομμύρια σε μεγάλες επιχειρήσεις. Γι' αυτό ακριβώς το επιμελητήριό μας διάγνωσε την ανάγκη, στόχευσε και πλέον είναι στη διάθεσή μας η επένδυση. Με τη δράση μας εδώ και χρόνια καταφέραμε να δώσουμε ανάσες στην επιχειρηματικότητα της εστίασης που το ξέρετε και της αναψυχής. Ο Αλής του Μνήμης φόρος εδώ και όλα τα γραφεία των βουλευτών πολλές φορές έχουν πιεστεί από αυτά. Είχαμε τον τζίρο, επί του τζίρου, τον φόρο 2 και 5% που έπληγε τις επιχειρήσεις. Μετά από επίπονες προσπάθειες του επιμελητηρίου μας και άλλων επιμελητηρίων, καταφέραμε αυτόν τον φόρο να τον μειώσουμε στο 0,5%. Ο ίδιος κλάδος εστίασης διασκέδασης
που ταλαιπωρείται χρόνια από το βραχνά των περίφημων, τα ξέρετε, πνευματικών δικαιωμάτων. 6-7 χρόνια παλεύουμε εστιασμένα στην προσπάθεια αυτή. Ήδη νομοθετικά και όλοι οι βουλευτές συμβάλλαν σε αυτή την προσπάθεια. Θέλω όμως να εξάρω την προσπάθεια που κάναμε στην Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων με στοχευμένες ενέργειες και να τονίσω ότι είχαμε συμπαραστάτη επί της ουσίας σε αυτή μας την προσπάθεια τον Υπουργό Πολιτισμού, τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Νομίζω ότι συνέβαλε τα μέγιστα. Σήμερα όμως αυτό το νομοσχέδιο πέρασε από τις επιτροπές της Βουλής και είμαστε σε καλό δρόμο να ησυχάσει ο κόσμος της εστίασης, της διασκέδασης από αυτόν τον βραχνά των πνευματικών δικαιωμάτων που τόσα χρόνια μας ταλαιπωρεί. Ο αγροδιατροφικός τομέας, τον οποίο λέμε ότι είναι ο πρωτογενής τομέας που πρέπει να αναπτύξουμε. Καταφέραμε και υλοποιήσαμε πάλι ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Αξιοποιήσαμε δηλαδή ευρωπαϊκά χρήματα να υλοποιήσουμε το γνωστό ηλεκτρονικό δημοκρατήριο για τα αγροτικά προϊόντα. Ένα δημοκρατήριο το οποίο στην ουσία παραμερίζει τους μεσάζοντες αυτό που χρόνια τώρα επιθυμεί ο αγροτικός τομέας. Το έχουμε, είναι το πρώτο ελληνικό ηλεκτρονικό δημοκρατήριο στην Ελλάδα. Με έδρα το επιμελητήριο του Κιλκής, ήδη τώρα που σας μιλώ, πριν 2 μέρες δεχτήκαμε πρόσκληση από τον συνεταιρισμό του Τυρνάβου, με τον Δήμο του Τυρνάβου, να πάμε να τους το παρουσιάσουμε και να συνεργαστούμε και να το αφήσουμε ως εργαλείο στην διάθεσή τους. Στόχος δηλαδή δικός μας είναι μέσα από αυτό να υποφεληθούν και οι δικοί μας, ο δικός μας αγροδιατροφικός τομέας, αλλά στην ουσία όλης της χώρας. Γιατί είναι ένα εργαλείο το οποίο στόχο έχει να βοηθήσει τον αγροδιατροφικό τομέα όλης της Ελλάδας. Δώσαμε ιδιαίτερο βάρος στο επιμελητήριο και σε καθημερινή βάση δίνουμε στον τομέα της προβολής του τόπου μας, του Κιλκής. Όπως ακούσατε και από τις αδερφοποιήσεις και από την υλοποίηση των επιχειρηματικών αποστολών, αλλά και από την υλοποίηση πολλών προγραμμάτων διασυνοριακών όπως είναι το Λίντερ, όπως είναι το Ιντερετ. Δημιουργήσαμε, θα δείτε, βλέπετε εδώ και προβολές. Όλα αυτά έχουν στόχο να αναβαθμίσουν τον τόπο μας, να τον κάνουν πιο γνωστό, γιατί έχουμε έναν όμορφο τόπο, τον Κιλκής. Δυστυχώς όμως έχει τεράστια αποθέματα ομορφιάς, συγκριτικά πλεονεκτήματα πολλά. Έχουμε ένα στοιχείο που μπορεί πραγματικά να το αναστήσουμε και να το αναπτύξουμε. Η γυτνίασή μας με τη Θεσσαλονίκη, που μέχρι τώρα λειτουργεί ισοζυγικά εις βάρος μας, ήρθε η ώρα πραγματικά αυτό το σημείο να το αξιοποιήσουμε και να γίνει προς όφελος του Κιλκής. Και όλες αυτές οι διεργασίες έχουν αυτόν τον στόχο. Θεσμοθετήσαμε μία εκδήλωση που την ξέρετε όλοι, το Κερνάμε Κιλκής, η οποία έχει φτάσει σχεδόν, έχει βγάλει από τα όρια του τον τόπο μας, τα προϊόντα του σε όλη την Ελλάδα. Εδώ θα ήθελα να σταθώ και να τονίσω και να ευχαριστήσω τη συμβολή, γιατί μόνο του το επιμελητήριο δεν θα μπορούσε να φέρει τα αποτελέσματα που έφερε ή που ακούστηκαν ή που ήρθαν. Αν δεν είχαμε συνεργάτες σε αυτή μας την προσπάθεια, την περιφέρεια και προσωπικά, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, ο Περιφερειάρχης ήταν θετικός σε κάθε μας πρόταση όσον αφορά τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Τους 2 δήμους του τόπου μας, τον Δήμο του Κιλκής και προηγούμενα και σήμερα και τον Δήμο Παιωνίας. Κάνουμε δηλαδή μια άψογη συνεργασία και φέρνουμε το αποτέλεσμα που εισπράττει ο κιλκισιώτικος κόσμος. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι αυτό που εισπράττει ο κόσμος έξω από τα όρια του Κιλκής, και εγώ τουλάχιστον συγκινούμε και καφιέμαι όταν βρίσκομαι εκτός Κιλκής και μου μιλάνε για αυτή την πολύ σημαντική και ωραία εκδήλωση που κάνουμε. Πριν κλείσω, θέλω να σας τονίσω ότι στο επιμελητήριο του Κιλκής χρόνια τώρα στέλνουμε ένα μήνυμα, γι' αυτό σας είπα ότι δεν μένουμε στο θεσμικό μας πλαίσιο, σε αυτά που μας αφορούν, ασχολούμαστε με όλα τα ζητήματα γιατί έτσι πρέπει. Ο κόσμος θέλει λύσεις από κάποιους φορείς και πρέπει να κάτσεις να ασχοληθείς με τα προβλήματά του. Θέλω να σας πω ότι έχουμε καθιερώσει μια υπηρεσία και αυτή η υπηρεσία αφορά τα μέλη μας και τους επαγγελματίες.
δεν χρειάζεται να έρχεστε στο επιμελητήριο. Εσείς που τα ακούτε γίνετε πρεσβευτές, γίνετε προπαγανδιστές αυτής της ιδέας, αυτής της σκέψης. Ο χρόνος είναι χρήμα για τον επιχειρηματία. Πάρτε ένα τηλέφωνο. Η μόνη σας υποχρέωση είναι να γνωρίζετε το τηλέφωνο ή τα τηλέφωνα του επιμελητηρίου. Και αμέσως οι υπηρεσίες του επιμελητηρίου θα είναι εκεί που θα τους ζητήσετε. Όταν πονέσει το κεφάλι του επαγγελματία, του επιχειρηματία, ας τολμήσει να πάρει τηλέφωνο. Ρωτήστε αυτούς που το έκαναν, να δείτε τα ωφέλη που εισέπραξαν. Όλα αυτά όμως, αγαπητές φίλοι και φίλοι, για να μπορέσει ένας φορέας, γιατί το επιμελητήριο είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, που αν δεν είναι δεμένη μεταξύ της πολλές φορές κάνει περισσότερα πράγματα από αυτά που ίσως θα μπορούσε να κάνει μια υπηρεσία. Εάν δεν είχε μια καλή συνεργασία με τα στελέχη του, αγαστοί, δεν θα μπορούσαν να έρθουν αυτά τα αποτελέσματα. Γι' αυτό θα μου επιτρέψετε, ως πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου, δημόσια να ευχαριστήσω τα στελέχη του Επιμελητηρίου, τα στελέχη της αναπτυξιακής εταιρείας του Επιμελητηρίου. Στο Επιμελητήριο είναι δύο οι υπάλληλοι του Επιμελητηρίου δυστυχώς σήμερα, για να καταλάβετε και ποιοι παρέχουν αυτές τις υπηρεσίες, με προϊστάμενο τον Ηλιάδη, τον Γιώργο, και δημόσια θέλω να ευχαριστήσω και τον Γιώργο και όλα τα στελέχη του Επιμελητηρίου και της αναπτυξιακής, γιατί δίχως την καλή συνεργασία τη δική τους, δίχως τις συνέργειες και το φιλότιμο το δικό τους, δεν θα μπορούσαμε στο Επιμελητήριο να παράξουμε αυτό το σημαντικό κατά την άποψή μας έργο. Σας χαιρετώ, σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και με τη βοήθεια του Θεού να μας έχει καλά. Είναι δύσκολες οι στιγμές που θα περάσουμε, γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσγειωμένοι, υπεύθυνοι σε κάθε μας ενέργεια, σε κάθε μας σκέψη, ειλικρινείς μεταξύ μας, αλληλέγγυοι, για να μπορέσουμε πραγματικά να περάσουμε από αυτές τις συμπληγάδες, από αυτόν τον κικαιώνα, και νομίζω ότι είναι, το πιστεύουμε όλοι και είναι βγαλμένο από τα εσόψυχα της ελληνικής ψυχής, ότι θα βγούμε νικητές, γιατί πάντοτε οι Έλληνες και ιδιαίτερα εμείς ο προσφυγικός κόσμος ξέρουμε να παλεύουμε στα δύσκολα και νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Καλή χρονιά και του χρόνου ξανά εδώ. Θέλω να σας, πριν χειροκροτήσετε, να σας ενημερώσω και να σας πω, γιατί έχει σημασία αυτό που θα σας πω, προσπαθώντας να αξιοποιήσουμε αυτό που λέγαμε την εξωστρέφεια, τον Απρίλιο το Επιμελητήριο θα κάνει μια επιχειρηματική αποστολή με ευρωπαϊκά χρήματα, με μικρή συμμετοχή των συμμετεχόντων στην Ιταλία. Δηλαδή δεν σταματάμε, βρισκόμαστε πάντοτε έτοιμοι να δώσουμε τα φώτα σε όλους και σε όλα. Σημασία έχει να ξέρετε ότι είτε σε έκθεση θέλετε να συμμετάσχετε, είτε σε επιχειρηματικές αποστολές, είτε ό,τι αφορά τον καθένα, να πουλήσει το προϊόν του, να μπορεί να το συσκευάσει, να βρει αγορές, να απευθύνεται στο Επιμελητήριο. Γεια σας και χαρά σας.